Σε αυξημένη επαγρύπνηση βρίσκονται σήμερα οι πυροσβεστικές δυνάμεις σε όλη την Κρήτη υπό το φόβο πυρκαγιάς λόγω των ανέμων. Υπό έλεγχο βρίσκεται πλέον η φωτιά που εκδηλώθηκε χθες στη 1:30 το μεσημέρι στη Βιάνο και συγκεκριμένα στο δάσος που βρίσκεται δίπλα στο χωριό Πεύκος, κοντά στον οικισμό Άγιος Βασίλειος. Η φωτιά είχε οριοθετηθεί μέχρι τις 7 το απόγευμα χθες, χάρη στη συντονισμένη δράση από 25 οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας με 70 άνδρες, 2 ελικόπτερα, υπαλλήλους του Δήμου, της Περιφέρειας αλλά και εθελοντές. Παραμένουμε σε επιφυλακή, θα παραμείνουμε σε επιφυλακή και επιχειρούμε ακόμα, είμαστε ακόμα στοιχειώδη οροθέτηση, έχουμε καταφέρει και την έχουμε ασφαλίσει όσο μπορούμε να πούμε. Ευτυχώς έχει κινητοποιηθεί η πυροσβεστική, ο Δήμος μας, η πολιτική προστασία, έχουμε βοήθειες και από το Ηράκλειο, από την πολιτική προστασία του Δήμου Ηρακλείου, την περιφέρεια. Ευτυχώς η άνεμη δεν είναι τόσο δυνατή, αλλά είναι πευκόδασος, είναι δέντρα μέσα σε ελαιόδεντρα μέσα σε πεύκα. Και φανταστείτε, τα πεύκα δημιουργούν σοβαρό πρόβλημα. Στα θετικά το γεγονός ότι οι άνεμοι δεν ήταν πολύ ισχυροί και το ότι δεν κινδύνευσαν ανθρώπινες ζωές και περιουσίες από τους οικισμούς που βρίσκονται σε κοντινή απόσταση. Αισθανθήκαμε τη μυρωδιά, βγήκαμε και είδαμε τη φωτιά, τίποτα άλλο. Πήρε φωτιά εδώ κάτω, εντάξει, γιατί η φωτιά τη σβήσανε, τελείωσε. Πρώτη φορά έχουμε χρόνια να δούμε τέτοιο πράγμα εδώ. Την ίδια ώρα, 83χρονος αγρότης που φέρεται να ευθύνεται για τη φωτιά στο σημείο από αμέλεια, έχει συλληφθεί με το ανακριτικό της πυροσβεστικής υπηρεσίας να έχει αναλάβει την προανάκριση. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο ηλικιωμένος πραγματοποιούσε αγροτικές εργασίες, ενώ με βάση τις πρώτες εκτιμήσεις η καταστροφή ξεπέρασε τα 150 στρέμματα δασικής και χορτολιβαδικής έκτασης. Κάποιος ηλικιωμένος, λέει, πήγε να φτιάξει αδικαιολόγητος βέβαια ένα λάστιχο και του έφυγε φωτιά. Αυτά δεν δικαιολογούνται, γιατί είναι μια μεγάλη καταστροφή. Θέλω να ευχαριστήσω την πυροσβεστική, που ήταν άμεση το ενδιαφέρον τους και τρέξανε και βοηθήσανε. Και τον Παύλο τον Παριτάκη που τον ενημέρωσα και βοήθησε και αυτός και έστειλε τα ελικόπτερα. Και την προλάβαμε ευτυχώς και δεν έγινε μεγάλη καταστροφή. Γιατί το δασάκι αυτό εδώ είναι το καμάρι μας που το καμαρώνουμε κάθε μέρα. Αν και εγώ ήταν, τι θα βλέπαμε μετά από καΐδια. Κάτοικοι του χωριού επισημαίνουν πως χάρη στην άμεση παρέμβαση των πυροσβεστικών δυνάμεων, η φωτιά τέθηκε υπό έλεγχο γρήγορα και αποφεύθηκαν τα χειρότερα.